Γεια σας παιδιά, The Gamer εδώ πέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο με Minecraft Pocket Edition. Από εδώ και πέρα βαρέθηκα να λέω συγκεκριμένα, βαρέθηκα να λέω πάντα συγκεκριμένα λέγεται Goodcraft και συγκεκριμένα λέγεται το ένα και συγκεκριμένα λέγεται το άλλο. Οπότε δεν θα το λέω γιατί βαριέστε και εσείς και βαριάμαι και εγώ να το λέω. Θα είπα πολύ γρήγορα, το ξέρω. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε φτιάξει ένα κτίριο λίγο μεγάλο, δεν ξέρω γιατί το είπα έτσι κτίριο. Λοιπόν, και όπως βλέπετε έχουμε και iron doors. Έλα ρε φίλε. Και εδώ έχουμε πολυελαίους. Αυτό το κτίριο λέγεται MediaMark. Γι' αυτό έχω φτιάξει και ένα μη εδώ πέρα. Και επειδή δεν παίρνει, πρέπει να τα κάνουμε μεγάλα γράμματα και να το γράφω. Επειδή δεν με παίρνει, θα γράψω ένα MM. Δηλαδή δηλαδή MediaMark. Και αύριο, επειδή πάω εκδρομή με το σχολείο μου, μπορεί να σας δείξω πώς το λένε, ένα βίντεο για το πώς θα διακοσμήσω τη MediaMark από μέσα. Σε αυτό το βίντεο λογικά θα συμμετέχει και ο George Gamer 1, ο John 11. Αν δεν ξέρετε το κανάλι του John 11, σας το εγώ μόλις τώρα. Βγάζει βίντεο με Phantom, το Ifradi. Όπως βλέπετε κάνω ταμπέλα. Λοιπόν, έβγαλα και ένα βίντεο και το ονόμασα το Seed του τέλειου κόσμου. Γιατί δεν μπορείτε να πείτε, ήταν ωραίος ο κόσμος που έφτιαξα στο τέτοιο. Πες το λαβαγωγείο που έφτιαξα, το λαβαγωγείο. Και είμαι βλάκας εδώ, δεν είναι τέλος αυτός ο κόσμος ρε παιδιά που έχω φτιάξει αυτό το λαβαγωγείο. Και έχω φτιάξει επίσης αυτή την πισίνα με αυτά τα ψάρια. Ξέρω γιατί τα λένε ψάρια. Έτσι το γράφει όταν παίρνω να σπονάρω το αυγό. Λοιπόν, και εδώ είναι MediaMark. Μη. Λοιπόν, θα ήθελα να πω ότι από εδώ και πέρα δεν θα βγάζω βίντεο που θα λέω, δηλαδή θα φτιάξουμε σήμερα τη MediaMark. Θα φτιάξουμε σήμερα τα μπέρσκα. Που θα φτιάξουμε και μπέρσκα για τα κορίτσια. Άμα βλέπει το βίντεο κανένα κορίτσι εδώ τώρα. Θα φτιάξουμε και μπέρσκα, έτσι δεν γενικά αυτά τα κοριτσίστικα, να το πω. Αρέσουν τα κορίτσια τα μαγαζιά για ψώνια. Θα φτιάξουμε και MediaMark που φτιάξαμε τώρα. Θα φτιάξουμε Public, Mikel. Γενικά μπορούμε να φτιάξουμε και αθλητικά καταστήματα, όχι μπορεί, θα φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε και μπέρσκα βέβαια, H&M και τέτοια για το κορτσίστικα. Θα φτιάξουμε και μαγαζιά που κάνουν τατουάζ. Διάφορα μαγαζιά, π.χ. που σου δείχνουν καλοριφέρ να αγοράσεις για το σπίτι σου. Μαγαζιά που πουλάνε αυτοκίνητα, πάρα πολλά. Αλλά μετά από αυτό το βίντεο θα φτιάξω πώς το λένε, μια σειρά Minecraft. Sorry που έκλεισε το κινητό μόλις. Θα φτιάξω μια σειρά Minecraft και θα το ονομάζω το βίντεο κάνουμε mine 1, κάνουμε mine 2, κάνουμε mine 3. Αυτό. Να ξέρετε, δεν είναι σίγουρο ότι όταν θα διακοσμούμε τη MediaMark από μέσα θα βάλουμε PlayStation και γενικά όλα αυτά. Θα είναι σίγουρο ότι θα ανέβει στο YouTube αυτό το βίντεο. Γιατί θα είναι παιδιά μέσα στο λεωφορείο βέβαια.
από μικρότερες, από μεγαλύτερες τάξεις και θα ουρλιάζουν. Καταλαβαίνετε. Και μπορεί για αυτό το λόγο να μην ανέβει. Οπα. Λοιπόν, φτιάξαμε την ταπέλα που θα λέει MM. Το είπα MM γιατί είναι, ξέρετε, στα αγγλικά, δηλαδή Media Mark. Και sorry που ήταν τόσο μικρό το βίντεο, αλλά σας είπα, θέλω αμέσως μετά από αυτό το βίντεο να φτιάξω ένα βίντεο που θα λέγεται κάνουμε mine 1. Και θα λίγη ώρα. Λοιπόν, αυτά από μένα, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το γάμο. Sorry και πάλι που έκλεισε το κινητό, με νευρίασε και εμένα, κλείνει γρήγορα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like αν σας άρεσε, subscribe και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.